Με απόλυτη επιτυχία ολοκληρώθηκε το 7ο Enjoy Unibasket στο κλειστό του Μοσχάτου. Η παρουσία των αθλητών τόσο από τα πανεπιστήμια αλλά και τα ΤΕΗ έδωσαν ακόμα το στίγμα για τον ελληνικό αθλητισμό στις κρίσιμες μέρες που περνάμε. Αυτό άλλωστε είπαν οι διοργανωτές τόσο από την πλευρά του Θανάση Παπαδόπουλου αλλά και του Στρατή Συμπετζή. Είναι μια διοργάνωση η οποία κάθε χρόνο βελτιώνεται, έχει περισσότερες συμμετοχές, περισσότερη αναγνωρισιμότητα από τον κόσμο, από τους χορηγούς, από όλα. Και αυτό είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό για μας που ασχολούμαστε χρόνια με αυτή τη διοργάνωση. Και προφανώς από τους ίδιους τους παίχτες που την αγαπούν όλο και πιο πολύ, συμμετέχουν, δείχνουν περισσότερο πάθος. Κάθε εβδομάδα είναι εδώ πέρα για να παρακολουθούν παιχνίδια άλλων ομάδων και αυτό είναι πολύ σημαντικό και για μας. Πόσο σημαντικό είναι να συνεχίζετε για 7 χρόνια μια τέτοια διοργάνωση και ιδιαίτερα τον τελευταίο καιρό που υπάρχουν αυτά τα πολύ δύσκολα οικονομικά προβλήματα? Είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί ειδικά στο χώρο αυτό υπάρχουν διοργανώσεις οι οποίες πεθαίνουν λόγω της κρίσης, υπάρχουν σωματεία που πεθαίνουν, ο αριστεχνικός αθλητισμός γενικώς πεθαίνει και είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό, κυρίως στο κομμάτι της αφοσίωσης και του ενδιαφέροντος που δείχνουν οι χορηγοί για αυτή τη διοργάνωση και κακά τα ψέματα χωρίς χορηγούς και χωρίς το Δήμο που στηρίζει τη διοργάνωση, προκειμένου το Δήμο Μοσχάτου Ταύρου, δεν θα μπορούσε να γίνει. Οπότε είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό να βλέπουμε ότι μέσα στην κρίση, με όλες αυτές τις δυσκολίες, μπορεί και γίνεται με αυτόν τον τρόπο και σε αυτόν τον βαθμό αυτή η διοργάνωση. Η διοργάνωση ξεκινάει περίπου αρχές Μαΐου με 60 ομάδες. Γίνονται όμιλοι των 6 ομάδων από όπου περνάνε οι 3 καλύτεροι χοντρικά για να φτάσουμε στους 32. Και στους 32 μέχρι το τελικό παίζουμε με νοκάουτ παιχνίδια που οι ομάδες δίνουν μέσα στον Ιούνιο, ούτως ώστε να φτάσουμε τώρα στο τελικό που είναι σήμερα, 5 Ιουλίου. Ξεκίνησε τα πρώτα χρόνια με περίπου 30 ομάδες. Στα τελευταία χρόνια έχουν διπλασιαστεί οι συμμετοχές. Το πολύ θετικό είναι ότι εκδηλώνουν παραπάνω ομάδες ενδιαφέρον για συμμετοχή, αλλά επειδή είναι περιορισμένες οι ώρες που μπορούμε να κάνουμε αγώνες, μένουμε στις 60 ομάδες. Το πολύ θετικό είναι ότι το επίπεδο είναι πάρα πολύ ανεβασμένο. Παίζουν παίχτες οι οποίοι είναι φοιτητές και οι οποίοι αγωνίζονται και σε ομάδες Α1 κατηγορίας, Α2 κατηγορίας και από όλες τις εθνικές κατηγορίες. Το αγαπάνε το πρωτάθλημα, το νιώθουν δικό τους, το στηρίζουν, όπως θα δείτε και σήμερα εδώ απόψε. Είμαστε πολύ περήφανοι και ευχαριστούμε πάρα πολύ και όλους τους χορηγούς που μας στηρίζουν, την Enjoy που είναι και χορηγός ονομασίας Enjoy Unibasket, τα φαρμακευτικά προϊόντα Λέοντος, τη Red Bull και πάρα πολύ ευχαριστούμε τον Δήμαρχο του Μοσχάτου Ταύρου, τον κύριο Ανδρέα Ευθυμίου και όλο το Δήμο Μοσχάτου Ταύρου που μας έχει στηρίξει πάρα πολύ σε αυτό το δύσκολο εγχείρημα. Από την πλευρά τους, οι εκπρόσωποι του Δήμου, τόσο τεταλμένος σύμβουλος για τον αθλητισμό Αντώνης Μπούτσης από το Δήμο Μοσχάτου δήλωσε αισιόδοξο ότι θα μπορέσει ο Δήμος να ανταποκριθεί και σε νέες εκδηλώσεις. Εμείς, σαν Δήμος, έχουμε μια μακάρα παράδοση στο να στηρίζουμε πέρα από τα σωματεία της πόλης και το μαζικό αθλητισμό, να στηρίζουμε και τις πρωτοβουλίες που ενισχύουν γενικότερα τον αθλητισμό και κυρίως όταν αφορά νέα παιδιά, φοιτητές, νέους, ανθρώπους που ψάχνουν την κύριο από τον αθλητισμό. Το θεωρούμε καθήκον μας. Πόσο δύσκολο ή εύκολο όμως σε δύσκολες οικονομικές συγκυρίες και για το Δήμο πιστεύω το να στηρίζετε τέτοιες προσπάθειες, αλλά πολύ περισσότερο να κάνετε και μαζικό αθλητισμό με τέτοιες αντίξωες οικονομικές συνθήκες? Είναι δύσκολο πραγματικά, αλλά είναι και επιλογή μας, είναι επιλογή της Δημοτικής Αρχής και αυτού του Δημάρχου. Τα κοινωνικά θέματα αλλά και τα θέματα του πολιτισμού, αθλητισμού, γιατί άπτονται των κοινωνικών, να είναι στην πρώτη γραμμή της προτεραιότητας και στην πρώτη γραμμή της χρηματοδότησης με τα πενιχρά μέσα που έχει η αυτοδιοίκηση τώρα. Ευχαριστώ για την ευκαιρία να πω ότι αυτές τις μέρες είναι η 7η χρονιά που κάνουμε αθλοδιακοπές, φέτος και στη γειτονιά του Ταύρου, με πάνω από 650 παιδιά. Πράγμα που δείχνει ότι η κοινωνία έχει ανάγκη από τέτοια. Γιατί δεν είναι μόνο στενά να δώσεις σε κάποιον κάποιες παροχές κοινωνικού περιεχομένου, αλλά να του δώσεις και διεξόδου στον πολιτισμό, στον αθλητισμό κυρίως. Τη δική της στήριξη του Δήμου τόνισε και η Αντιδήμαρχος Καραβία Βασιλική, η οποία είναι εντεταλμένη και για τα κοινωνικά θέματα. Βεβαίως και τη στηρίζω αυτή την προσπάθεια, γιατί είναι πολύ σημαντική. Είναι η δεύτερη χρονιά που την φιλοξενεί ο Δήμος μας, ο διευρυμένος πια Δήμος Μοσχάτου Ταύρου. Και το στηρίζουμε με όλες μας τις δυνάμεις, γιατί και τα παιδιά στηρίζουν τις προσπάθειες που κάνει ο Δήμος όσον αφορά το κοινωνικό κομμάτι του, που είμαι υπεύθυνη εγώ σε αυτό το θέμα. Η εποχή που περνάμε είναι πάρα πολύ κρίσιμη, βιώνουμε καθημερινά το πρόβλημα, ο διπλανός μας έχει καθημερινά πρόβλημα επιβίωσης. Ο Δήμος μας, εκτός από το κοινωνικό παντοπολείο που σε συνεργασία με την Αρχιεπισκοπή βοηθάει και άλλες οικογένειες, άπορες, πολύτεκνες και τώρα στην ουσία και άνεργους πολύ. Για την ιστορία στο τελικό έλαβαν μέρος
η ομάδα του ΤΕΦΑ και η ομάδα του Οικονομικού Πανεπιστημίου. Το αποτέλεσμα έχει μικρή σημασία, αφού και οι δύο ομάδες έδωσαν το καλύτερο σε αυτό, παρουσία πλήθος κόσμου.